Μετά από αυτήν την καταραμένη ημέρα, η τύχη της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας καταβαραθρωθήκε στο χαμηλότατό της σημείο. Οι στρατοί της Ανατολής είχαν διασκορπιστεί και οι Τούρκοι είχαν απλωθεί και κατακτήσει τις περιοχές ανάμεσα στον Εύξηνο Πόντο και τον Ελλίσποντο και από το Αιγαίο έως τη Μεσόγειο θάλασσα. Άννα Κομνηνή, κόρη του αυτοκράτορα Αλέξιου Κομνηνού. Κεφάλαιο 21. Μέρος 1. Η καταστροφή του Ματζικέρτ, οι Σελτζούκοι και οι Νορμανδοί. Με τον θάνατο των δύο αδελφών, για τα επόμενα χρόνια επικράτησε πολιτική αναταραχή στην αυτοκρατορία. Ο Κωνσταντίνος Δέκατος Δούκας ανέλαβε την εξουσία το 1059, αλλά αποδείχτηκε εντελώς ανίκανος. Εκείνη την εποχή εμφανίστηκαν για πρώτη φορά δύο νέοι μεγάλοι εχθροί. Οι πρώτοι ήταν οι Νορμανδοί. Οι Νορμανδοί ήταν ένας λαός ο οποίος ζούσε στη Βόρεια Γαλλία και προέρχονταν από τους Βίκινγκ που είχαν πάει στη Δύση. Όπως και με τους Ρώσους, οι Νορμανδοί κατέκτησαν τα εδάφια αυτά και έγιναν ηγέτες των Φράγκων υπηκόων τους, ενώνοντας τους δύο λαούς. Οι Νορμανδοί, όντας απόγονοι των Βίκινγκ, ήταν πολεμοχαρείς και ικανότατοι πολεμιστές. Αν και ήταν υποτελείς τους Γάλλους, πολύ σημαντική λεπτομέρεια αυτή, το 1066 ο βασιλιάς τους, ο Γουλιέλμος ο Κατακτητής, εισέβαλε στην Αγγλία, κέρδισε τη μάχη του Χέιστινγκς και ίδρυσε το βασίλειο της Αγγλίας. Αλλά δεν ήταν ο μόνος κατακτητής. Κάποιοι Νορμανδοί τυχοδιώκτες έφτασαν στη Νότια Ιταλία και με τη βοήθεια των δυσαρεστημένων ντόπιων κατέκτησαν όλα τα εδάφη των Βυζαντινών στην Ιταλία. Με τον τρόπο αυτό, 500 χρόνια μετά την επανάκτηση του Ιουστινιανού, η Ιταλία χάθηκε για πάντα και ένας νέος αντίπαλος εμφανίστηκε στη Δύση. Ταυτόχρονα, στην Ανατολή, ένας ακόμα νέος εχθρός εμφανίστηκε. Ήταν ασιατικής καταγωγής, πολεμοχαρείς και σκληροί. Υπηρετούσαν τους Άραβες αρχικά, ως μισθοφόροι, μέσα από τους οποίους γνώρισαν και πίστεψαν στο Ισλάμ. Αυτοί ήταν οι Σελτζούκοι Τούρκοι και ηγέτης τους ήταν ο Άρπασλάν. Οι Σελτζούκοι έφτιαξαν δικό τους κράτος, υποτάσσοντας τις αραβικές περιοχές. Σταμάτησαν την ομαδική ζωή και δημιούργησαν μια αχανή αυτοκρατορία. Δεν άργησαν να έρθουν σε επαφή με τις ανατολικές επαρχίες του Βυζαντίου. Έκαναν επιδρομές στην Αρμενία, την Καπαδοκία και την Κεσάρια. Τα πράγματα ήταν πολύ δύσκολα για τους Βυζαντινούς. Πιέζονταν και από την Δύση και από την Ανατολή και είχαν ήδη χάσει πολλά εδάφη. Τα σλαβικά βασίλεια ανεξαρτητοποιήθηκαν. Το κράτος ήταν ανίσχυρο οικονομικά, πολιτικά και στρατιωτικά. Μία νέα περίοδος κρίσης ερχόταν για την αυτοκρατορία. Με το θάνατο του αυτοκράτορα Κωνσταντίνου του Δέκατου, η γυναίκα του ανέλαβε να διαλέξει τον επόμενο αυτοκράτορα. Διάλεξε έναν ικανότατο στρατηγό, το Ρωμανό Διογέννη, γνωστό για το ήθος και τη γενναιότητά του. Αμέσως μετά το γάμο, ο Ρωμανός άρχισε να μαζεύει στρατό για να αντιμετωπίσει τους Σελτζούκους. Παρά τις δυσκολίες, συγκέντρωσε 40.000 άνδρες και μισθοφόρους και ξεκίνησε αποφασισμένος να τελειώσει με τους Σελτζούκους. Εκστράτευσε προς το Ματζικέρτ, στη σημερινή Αρμενία, όπου τον περίμενε ο Άρπασλάν. Στη μάχη που ακολούθησε, οι Βυζαντινοί γνώρισαν μία από τις μεγαλύτερες ήττες στην ιστορία τους. Οι Σελτζούκοι ήταν νομάδες, μαθημένοι στις τακτικές ανταρτοπολέμου. Χτυπούσαν και έφευγαν, αποφεύγοντας να εμπλακούν σε άμεση μάχη, όπως έκαναν όλοι οι στρατοί εκείνη την εποχή.
Ταυτόχρονα, πολλοί μισθοφόροι είτε έφυγαν είτε άλλαξαν στρατόπεδο και κάποιοι Βυζαντινοί ευγενείς εγκατέλειψαν τον Ρωμανό μόνο του και τράπηκαν σε φυγή. Με αυτόν τον τρόπο ήρθε η ήττα στο Μαντζικέρτ το 1071. Έκτοτε, οι Βυζαντινοί την αποκαλούσαν ως η καταραμένη και αναθεματισμένη ημέρα. Ύστερα από τη μάχη του Μαντζικέρτ, οι στρατοί της Ανατολής, ήδη ανίσχυροι από πριν, σχεδόν καταστράφηκαν. Οι Σελτζούκοι κατέκτησαν όλη την Ανατολία και η αυτοκρατορία έχασε σχεδόν τα μισά της εδάφη. Κάποια μάλιστα δεν θα τα ανακτούσε ποτέ ξανά. Η καταστροφή ήταν ανυπολόγιστη. Όσο για το Ρωμανό, κατά την επιστροφή του στην Κωνσταντινούπολη, καθαιρέθηκε από αυτοκράτορας, από τους ίδιους τους ευγενείς, τους δούκες, που τον πρόδωσαν και δεν εμφανίστηκαν στο πεδίο της μάχης. Πέθανε τυφλός και ξόριστος, 2 χρόνια αργότερα. Οι διάδοχοί του αποδείχθηκαν παντελώς ανίκανοι. Δεν πλήρωσαν το στρατό και γι' αυτό εκείνος τασίασε, έχασαν τον έλεγχο των μισθοφόρων και αύξησαν τους φόρους τόσο, ώστε οι Βούλγαροι επαναστάτησαν. Τα πράγματα ήταν πολύ δύσκολα για την αυτοκρατορία. Ευτυχώς όμως για τους Βυζαντινούς, το 1081 ένας νέος αυτοκράτορας, ο Αλέξιος Κομνηνός, ήρθε στην εξουσία. Έπειτα από 50 χρόνια κακοδιαχείρισης, ο Αλέξιος άλλαξε την πορεία της αυτοκρατορίας, ανανεώνοντας την οικονομία, την πολιτική και τον στρατό με τις μεταρρυθμίσεις του. Την εποχή εκείνη, οι Νορμανδοί, έχοντας κατακτήσει την Ιταλία, εισέβαλαν στο Δυράχιο, στη σημερινή Αλβανία, με αρχηγό τον Νορμανδό Ροβέρτο Γιισκάρδο. Κατέλαβαν την Κέρκυρα και πολιόρκησαν τη Λάρισα. Για 4 χρόνια ο Αλέξιος πολιοέμισε τους Νορμανδούς. Προκειμένου να νικήσει, ζήτησε την βοήθεια των Βενετών. Με νέα συνθήκη τους παραχωρούσε ακόμη περισσότερα προνόμια και λιμάνια. Με τη βοήθειά τους όμως νίκησε τους Νορμανδούς. Αν και η Ιταλία είχε χαθεί, τουλάχιστον υπήρχε ασφάλεια στη Δύση, για λίγο. Με το δυτικό μέτωπο ασφαλές, ο Αλέξιος στράφηκε στην Ανατολή. Ο κίνδυνος των Σελτζούκων έπρεπε να αντιμετωπιστεί, αλλά μόνος του δεν μπορούσε να τους νικήσει. Αποφάσισε να ζητήσει την βοήθεια του Πάπα. Μπορούσε να φανταστεί, άραγε, ότι θα άλλαζε την ιστορία για πάντα?